πρωταγωνιστή τον Οκόνσκι, ο οποίος σημείωσε 2 γκολ και δημιούργησε το τρίτο. Το στιγμιότυπα από το παιχνίδι ΑΕΚ Λάρισσας 3-1 περιγράφει ο Κώστας Καπάταης. Γίνεται η σέντρα, να ο Κεραμιδάς στο σουτ και η μπάλα out. Η πρώτη καλή ευκαιρία στο σημερινό παιχνίδι στο 5ο λεπτό. Ο Ντιρίτσα στο φάουλ που είναι σε καλή θέση για τη Λάρισα και ο Μίνου αναγκάζεται σε πολύ δύσκολη απόκρουση για να αποσοβήσει τον γκολ. Ο Παπαϊωάννου βγάζει για τον Οκόνσκι, στο πάρει αυτός, πλασάρει τον Μιχαήλ και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Καθώς η έξοχη παλιά του Παπαϊωάννου βρήκε τον Οκόνσκι αφύλακτο, αυτός το έπαρε με το στήθος και με το αριστερό έκανε το ΑΕΚ Λάρισα 1-0 στο 22ο λεπτό. Οκόνσκι για τον Πατίκα, ο Πατίκας μόνος με τον Μιχαήλ, ο Χρήστος Μιχαήλ θα σώσει στο 25. Κεραμιδάς αφήνει στον Καραπιάλη. Καραπιάλης ξεφεύγει από τον Μανολά. Καραπιάλης και Μανολάς, να ο Καραπιάλης κάνει το σουτ και είναι το 1-1. Η ισοφάριση από τον Βασίλη Καραπιάλη μετά από ένα πραγματικό σλάλομ. Ξέφυγε στην αρχή από τον Μανολά, μπήκε μέσα στην περιοχή, τον ευνόησε και μια κόντρα. Δεν άφησε στον Κεραμιδά, σούταρε ο ίδιος και κάνει το ΑΕΚ Λάρισα 1-1 στο 26ο λεπτό. Σκάβει την μπάλα ο Κόνσκι, προσπάθησε ο Σαββίδης, δεν κατάφερε σε αυτή την κομπίνα στην εκτέλεση φάουλ. Σε καλή θέση για τον Οκόνσκι το φάουλ αυτό. Θα εκτελέσει, πέφτει ο Μιχαήλ, δεν τα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα και ο Οκόνσκι με δεύτερο προσωπικό του γκολ στο 56ο λεπτό κάνει το ΑΕΚ Λάρισα 2-1. Τσιμπίνης αφήνει για τον Παπαντονίου που μπαίνει προς τα μέσα, η σέντρα από τον Παπαντονίου και στην κλειστή του γωνία ο Μίνου θα μπλοκάρει. Σαβεύσκι. Γίνεται κεφαλιά πάνω στο Μιχαήλ, η κεφαλιά αυτή του Μανολά. 3 λεπτά πριν να τελειώσει το παιχνίδι, ο Κόνσκι εκτελεί, ο Κούτουλας δεν τα καταφέρνει. Δεύτερη προσπάθεια, να ο Πατίκας και τον γκολ. Ο Κούτουλας δεν τα κατάφερε, αλλά ξανακέρδισε την μπάλα που έφτασε στον Πατίκα και αυτό ξεμαρκάρισος με τα αριστερό πλάσαρε το Μιχαήλ, ανεβάζοντας το δίκτυο του σκορ στο ΑΕΚ Λάρισα 3-1.